Καλέσω και πάλι τον καθηγητή, τον κύριο Πετρέλη, για να μας μιλήσει για τη μέτρηση των μορφολογικών χαρακτηριστικών των ψαριών μέσω του SmartFish. Λοιπόν, γεια σας και πάλι. Συνεχίζουμε με την επόμενη παρουσίαση. Μου επιτρέψετε να την... Η οποία παρουσίαση σχετίζεται με τη μέτρηση, όπως θα δείτε, μορφολογικών χαρακτηριστικών που επιτυγχάνεται με τη βοήθεια της τεχνικής Shape Alignment, στοίχηση σχήματος δηλαδή. Ωραία. Λοιπόν, η ενότητα λοιπόν αυτή σχετίζεται με τη μέτρηση. Θα σας παρακαλούσα μόνο αν θέλετε να ελέγξετε λίγο τα μικρόφωνά σας, γιατί κάποιοι έχουν αφήσει ανοιχτά μικρόφωνα. Αν με ακούτε, παρακαλώ ελέγξτε ότι έχετε κλείσει τα μικρόφωνά σας, γιατί ακούγονται κάποιες ομιλίες. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λοιπόν την παρουσίαση. Η δομή λοιπόν αυτής της παρουσίασης έχει τις εξής υποενότητες. Ποια είναι η χρησιμότητα της μέτρησης μορφολογικών χαρακτηριστικών? Πώς μπορεί να επιτευχθεί η μέτρηση μορφολογικών χαρακτηριστικών με τις τεχνικές Shape Alignment? Η Machine Learning τεχνική Ensemble of Regression Trees, η οποία έχουμε υιοθετήσει, θα περιγραφεί με απλά λόγια, έτσι για να καταλάβουμε λίγο πώς λειτουργεί. Κατόπιν θα περιγραφούν οι πλατφόρμες, τα εργαλεία και τα datasets που αναπτύχθηκαν στα πλαίσια του έργου, καθώς και τα αποτελέσματα που έχουμε. Στο τέλος έχω ένα βίντεο περίπου των 5 λεπτών, το οποίο μπορεί να δείτε λίγο αυτά τα εργαλεία που θα περιγράψω νωρίτερα, να δουλεύουν και να κάνουν την διαδικασία του Shape Alignment. Η μέτρηση λοιπόν των μορφολογικών χαρακτηριστικών μπορεί να περιλαμβάνει τη μέτρηση διαστάσεων, τη μέτρηση μεγέθους οργάνων σώματος του ψαριού, αποστάσεων μεταξύ συγκεκριμένων σημείων του ψαριού, χρωματική ανάλυση σε συγκεκριμένα σημεία, ίσως και ανάλυση υφής. Ο σκοπός της είναι, για παράδειγμα, η εκτίμηση βάρους, η αναγνώριση ποικιλίας, η εκτίμηση συνθηκών εκτροφής, υγείας ψαριού κλπ. Πώς επιτυγχάνεται η μέτρηση μορφολογικών χαρακτηριστικών με τη βοήθεια του Shape Alignment? Ουσιαστικά το σχήμα του ψαριού αναπαρίσταται σαν ένας αριθμός από σημεία που αναμένουμε να αναγνωριστούν σε συγκεκριμένες θέσεις του ψαριού, στη μύτη, στην ουρά, στα μπράγχια και άλλα σημεία όπως θα δούμε παρακάτω. Οι αποστάσεις μεταξύ αυτών των σημείων μπορούν να αποδείξουν μορφολογικά χαρακτηριστικά, να μετρήσουν αποστάσεις και διαστάσεις, να εντοπίσουν δυσμορφίες κλπ. Το πλήθος των landmarks που έχουμε δοκιμάσει είναι τρεις ενότητες πειραμάτων. Η πρώτη χρησιμοποίησε 4 landmarks από τα οποία μπορούμε να μετρήσουμε μόνο το μήκος και το ύψος του ψαριού. Μία άλλη κατηγορία είναι 23 landmarks που είναι, όπως θα δούμε, για ψάρια που είναι εκτός νερού, όπως αυτά που μεταφέρονται σε έναν ημάντα. Και η πρώτη ομάδα πειραμάτων χρησιμοποιούσε 26 landmarks που είναι ένα υπερσύνολο ουσιαστικά των 23. Εδώ μπορεί να δείτε σε αυτή την περίπτωση στο πάνω αριστερά μέρος είναι φωτογραφία από τη διαδικασία του annotation του dataset, δηλαδή ουσιαστικά από το σημείο που είχαμε να φτιάξουμε τα datasets, όπου έπρεπε να πάρουμε τα image patches, δηλαδή τις φωτογραφίες που απεικονίζουν ένα ψάρι,
και να τοποθετήσουμε τα landmarks στα σημεία που έχουμε προαποφασίσει ότι θέλουμε να βρίσκονται τα landmarks. Στο μεσαίο σχήμα βλέπετε με 4 landmarks μόνο για τη μέτρηση του μήκους και του ύψους, ενώ κάτω βλέπετε ένα ψάρι που θα μπορούσε να είναι πάνω σε έναν ημάντα στο σημείο διαλογής και στο συσκευαστήριο, το οποίο έχει 23 landmarks. Χαρακτηριστικά landmarks είναι ότι έχουμε στην μύτη, γύρω από το μάτι, στην ουρά και σε διάφορα άλλα χαρακτηριστικά σημεία που παίζουν κάποιο ιδιαίτερο ρόλο. Όταν φτιάξαμε το dataset με τα 26 landmarks, χρησιμοποιήσαμε ένα dataset με ψάρια ανοιχτής θάλασσας που ονομάζεται UVMF και έχει αναπτυχθεί από το ίδιο το εργαστήριο, και χρησιμοποίησαμε 500 εικόνες οι οποίες έγιναν annotate. Στη συνέχεια, η ομάδα των ψαριών για τα οποία χρησιμοποιήσαμε 4 landmarks χρησιμοποίησε πάλι υποβρύχιες εικόνες και αυτό έγινε με 1000 εικόνες που λάβαμε από video frames από το πειραματικό setup του Πανεπιστημίου Πατρών. Και η περίπτωση με τα 24 landmarks χρησιμοποιήσαμε σαν test set πάλι εικόνες που μας έδωσε το Πανεπιστήμιο Πατρών, αλλά σαν training data set χρησιμοποιήσαμε αυτό που βλέπετε στη διαφάνεια από το Kaggle, που είχε ένα μεγάλο αριθμό φωτογραφιών από μεσογειακά κυρίως ψάρια διαφόρων ποικιλιών. Θα σας πω λίγα πράγματα τεχνικά, ουσιαστικά τώρα για τη machine learning τεχνική που ονομάζεται Ensemble of Regression Trees. Αυτό είναι μοντέλο μηχανικής μάθησης που αποτελείται από ένα σύνολο αλυσιδωτών σταδίων. Αυτά τα στάδια ονομάζονται cascade stages στην ορολογία αυτού του συστήματος. Σε κάθε cascade στάδιο ορίζονται ένα μεγάλο πλήθος από διαδικά δέντρα αποφάσεων, παλινδρόμησης όπως ονομάζονται, που έχουν ένα συγκεκριμένο βάθος. Σε κάθε κόμβο ενός τέτοιου regression tree, αυτό που γίνεται είναι ότι συγκρίνονται η χρωματική ένταση σε επίπεδο γκρι, 2 reference pixels, τα οποία έχουν ληφθεί από την αναπαράσταση μιας εικόνας σε sparse μορφή. Ας πούμε, μια εικόνα μπορεί να έχει κάποιες χιλιάδες pixels ανάλογα με την ανάλυση της, όμως χρησιμοποιείται μια σπάρσα αναπαράσταση της εικόνας, για παράδειγμα με 600 μόνο pixels, τα οποία μάλιστα επιλέγονται με τυχαίο μεν τρόπο, αλλά να είναι κυρίως γύρω από τα ενδεδειγμένα landmarks, γιατί εκεί θέλουμε να εφαρμόσουμε τις διορθώσεις για να πάνε στη σωστή θέση τα landmarks πάνω σε μια άγνωστη εικόνα. Και έτσι λοιπόν μέσα στα δέντρα παλινδρόμησης, μέσα στα regression trees αυτά, προχωρώντας από τη ρίζα του δέντρου προς τα φύλλα, γίνονται συνεχώς συγκρίσεις στη χρωματική ένταση μεταξύ ζευγαριών πίξελ και ανάλογα με το πώς θα τη βρουν αυτοί, πηγαίνουμε είτε στη μία είτε στην άλλη κατεύθυνση καθώς διατρέχουμε το δέντρο. Έτσι, αφού τελειώσουμε με όλα τα δέντρα ενός cascade σταδίου και αφού τελειώσουμε με όλα τα cascade στάδια, ευελπιστούμε ότι θα έχει γίνει μια ακριβής αντιστοίχηση των landmarks στη σωστή τους θέση. Η τεχνική αυτή βασίζεται στην προσέγγιση των Καζέμι και Σάλιβαν και στο άρθρο που έχω στη διαφάνεια. Βλέπουμε λοιπόν και σχηματικά αυτό που είπα πριν, ότι ένα ERT μοντέλο αποτελείται από μια σειρά από cascade στάδια και κάθε cascade στάδιο έχει έναν αριθμό από διαδικά δέντρα συγκεκριμένου βάθους. Αν το βάθος ενός διαδικού δέντρου είναι TAF-D για παράδειγμα, τότε ο αριθμός των κόμβων που έχει είναι 2 στην TAF-D πλην 1. Ας πούμε με βάθος 5 που είναι το default, έχουμε 31 κόμβους σε κάθε τέτοιο δέντρο. Ένα λίγο σχηματικό παράδειγμα που δίνω για να κατανοήσουμε λίγο την θέση. Βλέπουμε με γαλάζια κουκίδα την θέση που πραγματικά θα θέλαμε να βρει, ας πούμε, το landmark στη μύτη του ψαριού, στο στόμα μάλλον του ψαριού, και με κόκκινο εκείνο που αρχικά μπορεί να είναι στο μοντέλο, στο εκπαιδευμένο μοντέλο, και το οποίο το έχει πάρει από ένα μέσο σχήμα που είναι αποθηκευμένο στο μοντέλο και έχει προκύψει κατά την εκπαίδευση. Αυτό λοιπόν το μέσο σχήμα πρέπει να τροποποιηθεί ώστε να πλησιάσουν τα landmarks στην τελική τους θέση.
Η σπάρσα αναπαράσταση που είπα έχει να κάνει με το ότι δεν χρησιμοποιούμε όλα τα landmarks, αλλά επιλεγμένα, όχι όλα τα pixels θέλω να πω, αλλά επιλεγμένα pixels από την εικόνα και με αυτά δουλεύουμε για να κάνουμε συγκρίσεις μεταξύ τους. Έτσι, για παράδειγμα, όταν ξεκινάμε από τη ρίζα ενός δέντρου, συγκρίνονται δύο landmarks, αυτά μπορεί να τα δείτε στην διαφάνεια με τα σταυρουδάκια, με τα αστεράκια μάλλον τέλος πάντων όπως φαίνονται εδώ πέρα, που το ένα μπορεί να βρίσκεται εκτός ψαριού, το άλλο μπορεί να βρίσκεται μέσα στο σώμα του ψαριού. Άρα περιμένουμε ότι έχουν διαφορετικά χρωματικά χαρακτηριστικά αν είναι πάνω στο σώμα του ψαριού ή αν είναι στο background. Από τη διαφορά στην ένταση θα προκύψει μια πρώτη διόρθωση. Προχωρώντας και μάλιστα θα επιλεγεί και το αν θα πάμε πάνω ή κάτω στο δέντρο καθώς θα πάμε στο επόμενο στάδιο. Στο επόμενο στάδιο, στο μέσον του δέντρου ας γίνεται μια σύγκριση ενός άλλου ζευγαριού landmarks που τώρα βλέπετε τους σταυρούς να είναι με ένα κόκκινο χρώμα. Είναι δύο διαφορετικά. Ανάλογα με την σχέση του χρώματός τους θα επιτελεστεί μια δεύτερη διόρθωση και θα μετακινηθεί κι άλλο το landmark το αρχικό. Και όταν φτάσουμε στο φύλλο, έτσι σε αυτό το απλό παράδειγμα, μια τρίτη διόρθωση και ευελπιστούμε ότι έχει πλησιάσει το landmark την επιθυμητή του θέση. Το εργαστήριο όμως έχει τεχνολογία από προηγούμενα έργα στην υλοποίηση Hardware Accelerated Ensemble of Regression Trees και μάλιστα που χρησιμοποιήθηκε αυτή η τεχνική για ένα τελείως διαφορετικό θέμα, όπως για παράδειγμα την παρακολούθηση της κούρασης οδηγού από facial shape alignment, δηλαδή από στοίχηση σχήματος σε πρόσωπο, γύρω από μάτια, μύτη, στόμα, περίγραμμα προσώπου κλπ. Η αρχική ιδέα εξάλλου για το project αυτό ήταν το να πάρουμε τέτοιου τύπου τεχνικές για τις οποίες είχαμε καταφέρει τα δέντρα αυτά που είπα πριν να μην τα επεξεργαζόμαστε με λογισμικό, αλλά να τα σπάμε σε πολλά μονοπάτια και να χρησιμοποιούμε hardware resources για να μπορούν να γίνουν οι συγκρίσεις και οι υπολογισμοί και έτσι τελικά να καταλήξουμε με τη βοήθεια της FPGA που είπα νωρίτερα αυτής της πλατφόρμας να έχουμε πολύ μικρούς χρόνους επεξεργασίας εικόνων. Για τα ψάρια, ο συνάδελφος που εργάζεται στο συγκεκριμένο αντικείμενο, ο κύριος Χριστάκος, έχει μετρήσει χρόνο περίπου 15 μιλισεκόντ ότι χρειάζεται μόνο η επεξεργασία μιας εικόνας για να κάνει το shape alignment το σχετικό. Αυτό λοιπόν που κάναμε είναι ότι χρησιμοποίησαμε ένα διαφορετικό αριθμό landmarks, παίξαμε με τις παραμέτρους το πόσα cascade στάδια, πόσα δέντρα να cascade σταδίων και πόσο βάθος θα έχουν τα δέντρα και η υλοποίησή μας βασίστηκε σε ένα open source πακέτο που ονομάζεται DEST, Deformable Shape Tracking, το οποίο έχει υλοποιηθεί σε C++ με τη χρήση μαθηματικής βιβλιοθήκης Eigen. Αυτό το αρχικό open source πακέτο το έχουμε προσαρμόσει για διάφορα λειτουργικά συστήματα όπως για Ubuntu αλλά και για περιβάλλον Microsoft Visual Studio και για παράδειγμα μέσω του Visual Studio ήταν το περιβάλλον που κάναμε το annotation και το training για τα μοντέλα που χρησιμοποιήσαμε σε αυτό το έργο. Επίσης, το DEST πακέτο παρέχει και έτοιμες ρουτίνες για το evaluation των μοντέλων που φτιάχνεις. Αν ξεχωρίσεις κάποιες φωτογραφίες και πεις ότι μαζί με το annotation τους αυτά θα τα χρησιμοποιήσω ως test set, μπορεί με γρήγορο τρόπο να σου κάνει εκτίμηση την ακρίβεια που έχεις επιτύχει. Το σημαντικότερο όμως, σαν ερευνητικό τουλάχιστον σχήμα, είναι ότι προσαρμόσαμε εδώ και αρκετό καιρό το πακέτο DEST και στη δομή το αποφεύγοντας χρονοβόρες κλήσεις στο πακέτο το μαθηματικό Eigen και με τέτοιο τρόπο αναμόρφωση του λογισμικού ώστε να μπορεί να υλοποιηθεί με hardware, να μην μείνει σαν εκτέλεση σε έναν επεξεργαστικό πυρήνα, αλλά να μπορεί να υλοποιηθεί με κυκλώματα για μεγαλύτερη ταχύτητα. Εδώ βλέπετε κάποια παραδείγματα από την εκπαίδευση των αρχικών μοντέλων που κάναμε, που ήταν βασισμένα σε υποβρύχιες φωτογραφίες και χρησιμοποιώντας 26 landmarks. Βλέπετε διάφορα μοντέλα, σε άλλα το default είναι το μοντέλο 0.0. Στο νούμερο 1 αυξήσαμε τα cascade στάδια για να δούμε τι γίνεται, στο 2 αυξήσαμε τα δέντρα, στο 2.1 πάλι τα δέντρα αλλά ελαφρώς λιγότερα, στο 3 το βάθος των δέντρων κλπ. Και παίρνουμε κάποια στοιχεία στις δύο τελευταίες στήλες από το training error, δηλαδή και καθώς γίνεται η εκπαίδευση του μοντέλου, κάνει κάποια εκτίμηση το σύστημα, πόσο μειώνεται το αρχικό σφάλμα καθώς προχωρούμε στην εκπαίδευση νέων cascade σταδίων.
Πάνω σας έχω και ένα παράδειγμα που δεν είναι από το annotation που κάνουμε με το χέρι, είναι το τι έβγαλε σαν shape alignment το ίδιο το εκπαιδευμένο μοντέλο. Ένα από τα εκπαιδευμένα μοντέλα, εν πάση περιπτώσει, το 02, λέω συγκεκριμένα εκεί, στη συγκεκριμένη φωτογραφία. Στην επόμενη διαφάνεια έχουμε 4 landmarks. Τα μοντέλα που εκπαιδεύσαμε τα βλέπετε. Εδώ όμως δεν παραθέτουμε το training error, αλλά ένα normalized error που έχει να κάνει με το τι μετρήσαμε σε τεστ φωτογραφίες αφού ολοκληρώθηκε η εκπαίδευση. Από τη στήλη με τα normalized error μπορεί να δείτε ότι το σφάλμα κυμαίνεται από 1,39 μέχρι 1,58 περίπου σε αυτά τα μοντέλα που έχουμε. Γενικά αυτό το σφάλμα ήταν μεγαλύτερο από τα προηγούμενα και το συμπέρασμα που έχουμε καταλήξει είναι ότι χρησιμοποιώντας 4 landmarks, επειδή δεν υπάρχει correlation μεταξύ των υπολείπων που έχουμε όταν χρησιμοποιήσαμε, ας πούμε, για παράδειγμα 26, και επειδή υπάρχει και κάποια ασάφεια στο που τοποθετούνται κάποια landmarks, επειδή πρόκειται και για υποβρύχιες φωτογραφίες, είχαμε ένα σχετικά μεγαλύτερο σφάλμα. Η τρίτη περίπτωση είναι εκείνη που αφορά ψάρια εκτός νερού, εκείνα που έχουν αλλιευθεί, με 24 landmarks, και παρότι χρησιμοποιήσαμε μοντέλα για την εκπαίδευση που είχαν αρκετά λιγότερα ψάρια, δεν χρειαζόμαστε τις χιλιάδες των φωτογραφιών που απαιτούνται για άλλα μοντέλα που κυκλοφορούν στην βιβλιογραφία, εντούτοις είχαμε αποτελέσματα που σε οπτικό τουλάχιστον επίπεδο δείχνουν πολύ καλά. Όπως βλέπετε τουλάχιστον από την εικόνα που έχω στην συγκεκριμένη διαφάνεια. Και εδώ εκπαιδεύσαμε κάποια μοντέλα που διαφέρουν ως προς τα βασικά χαρακτηριστικά τους, και τα σφάλματα ήταν από 2,9 μέχρι 3,3% που έχουμε σε αυτού του τύπου τις μετρήσεις. Όσον αφορά το τι μπορούμε από όλα αυτά τα μοντέλα που έχουμε εκπαιδεύσει να υλοποιήσουμε με hardware acceleration, η απάντηση είναι ότι δεν μπορούμε όλα να τα μεταφέρουμε και να τα κάνουμε hardware acceleration, γιατί έχουν πολλά απαιτήσεις σε hardware resources που δεν μπορούμε να καλύψουμε. Παρότι χρησιμοποιήσαμε το αναπτυξιακό σύστημα ZCU-102, το οποίο είναι ένα ισχυρότατο FPGA μοντέλο με 6 επεξεργαστικούς πυρήνες και δυνατότητα υλοποίησης πολύ σύνθετων κυκλωμάτων, το μέγιστο βάθος που έπρεπε να έχουν τα δέντρα έπρεπε να είναι μέχρι 6, δηλαδή μέχρι 63 κόμβους, και το πολύ μέχρι 600 δέντρα ανά cascade στάδιο. Φυσικά δεν αποκλείεται κάποια ισχυρότερη FPGA να μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την υλοποίηση και άλλων μοντέλων που χρειάζονται περισσότερους πόρους. Σας είπα και νωρίτερα ότι πετύχαμε επεξεργασία εικόνας με λιγότερο από 15 μιλισεκόντ για μία εικόνα, ενώ για παράδειγμα στο Visual Studio για να γίνει αυτό μπορεί να χρειάζονται και αρκετά δευτερόλεπτα. Φυσικά με GPU πάλι μπορεί να είχαμε κάποιο άλλο τύπο επιτάχυνση. Τώρα θα κάνουμε το demo στο οποίο θα σας περιγράψω κάποια πράγματα καθώς θα το βλέπουμε. Να βρω το link μόνο, γιατί αυτό το demo λόγω μεγέθους βρίσκεται στο YouTube. Όπου εκεί θα δείτε τα πράγματα τα οποία σας περιέγραψα σε θεωρητικό κάπως επίπεδο νωρίτερα. Τώρα φαντάζομαι ότι στην κίνηση, όπως φαίνεται το βίντεο, ίσως έχετε κάποιες καθυστερήσεις, ίσως δεν μπορείτε να το δείτε κανονικά, αλλά θα προσπαθήσουμε να σας εξηγώ και ωραία. Λοιπόν, σε το πρώτο εργαλείο που βλέπουμε αυτή τη στιγμή είναι ένα εργαλείο που έχουμε αναπτύξει από το 2023, το οποίο χρησιμοποιείται για να κάνουμε το annotation
των εικόνων που χρησιμοποιήθηκαν στα datasets. Εδώ βλέπετε ότι φορτώνουμε μια αρχική φωτογραφία, επιλέγουμε New Annotation και μετά με το ποντίκι, γνωρίζοντας τις θέσεις όπου θέλουμε να τοποθετήσουμε τα landmarks, κάνουμε απλά κλικ πάνω στην εικόνα. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο γρήγορα ένα νέο annotation. Μπορούμε επίσης να διαλέξουμε κάποια ήδη αποθηκευμένη αντιστοιχεία όπως αυτή που βλέπετε. Να κάνουμε κάποια αποθηκευμένη. Δηλαδή, να ζητήσουμε edit annotation και να κάνουμε κλικ πάνω σε ένα ήδη υπάρχον landmark, το οποίο αν κάνουμε κλικ σε διαφορετικό σημείο να το μετακινήσει κάπου αλλού και να κάνουμε τις απαραίτητες διορθώσεις μας. Και στη συνέχεια βέβαια να αποθηκεύσουμε τη τελική θέση των landmarks. Με αυτόν τον τρόπο, είναι ένα γρήγορο τρόπο για το μεγάλο για να εκπαιδεύσουμε αυτά τα μοντέλα. Σας μίλησα για 1000 φωτογραφίες στο ένα σύνολο των μοντέλων, 500 στο άλλο. Μια δεύτερη, όπως είπα νωρίτερα, βάζοντας δύο παραμέτρους όπως να διαλέξεις το ποιο μοντέλο θες να κάνεις, που βρίσκεται το σύνολο των τεστ φωτογραφιών που θες να ελεγχθούν για να βρεις το σφάλμα. Αν λοιπόν ορίσεις αυτά τα πράγματα, το εργαλείο έχει τη δυνατότητα να σου βγάλει με γρήγορο τρόπο, όπως βλέπουμε μέσα σε κάποια στατιστικά στοιχεία, όπως normalized average error, standard deviation, ακόμα και ιστογράμματα, που είναι συγκεντρωμένα κυρίως στα μεγαλύτερα lab. Εδώ βλέπετε, διάβασε τις 20 φωτογραφίες που το έβαλα για τεστ και αμέσως από κάτω έχει βγάλει αυτό το screen. Το average normalized error, standard deviation, worst, median, καθώς και το ιστόγραμμα. Αυτό ήταν το εργαλείο που χρησιμοποιήθηκε για να μπορέσουμε να βγάλουμε τα στατιστικά αποτελέσματα του πόσο καλά τα πηγαίνουν το κάθε ένα από τα μοντέλα τα οποία φτιάξαμε. Μια ακόμα εφαρμογή, DestaLine, που θα δείξω τώρα, είναι για να δείξει τι γίνεται μόνο με μία φωτογραφία. Δηλαδή, φορτώνει μία φωτογραφία που την ορίζουμε στα ορίσματα της καθώς θα τρέξει, ορίζουμε και το ποιο μοντέλο θέλουμε να χρησιμοποιήσει, ποια φωτογραφία, και ξεκινώντας μας δείχνει από κάθε πετύχει. Αυτό μας βοηθάει να καταλάβουμε και το αν πραγματικά κάνει κάποια δουλειά, αν δουλεύει σωστά η διαδικασία. Γιατί αν βλέπεις στο πρώτο στάδιο να είναι πολύ καλή, ας πούμε, η τοποθέτηση βελτιώνεται, να πίσω την οθόνη, το πρώτο αυτό παραθυράκι, θα κινηθεί τα landmarks και όσο προχωράμε πηγαίνουν πιο κοντά προς το ψάρι. Επομένως, στο 10ο cascade στάδιο, ότι έχουμε τα ικανοποιητικότητα, θα δείχνει και με μπλε χρώμα. Αυτό λοιπόν όλο το στάδιο έγινε σε πρώτη φάση πάνω σε σταθερούς υπολογιστές για να αξιολογήσουμε στο να δεπτήσουν σωστά landmarks. Τα μοντέλα αυτά, τα οποία όμως μπορούσαν να υλοποιηθούν και με hardware acceleration, στη συνέχεια μεταφέρθηκαν ένα δεύτερο ψάρι επίσης, και μόλις δούμε και με τη στοίχηση με 4 landmarks, μόλις δούμε λοιπόν συνεχίζει το τι συμβαίνει FPGA, δηλαδή όταν πάρουμε το μοντέλο και το πάμε στην τελική πλατφόρμα, όπου εκεί ποιώντας έχουμε και πράγματι 6 land περιέγραψα μέσα στο σπίτι. Είναι μια φωτογραφία όπως για παράδειγμα. Βλέπετε ότι τα τελικά cascade δεν κάνουν κάποιο υπόλοιπο, ότι θα μπορούσε το cascade μοντέλο να το σταματήσει στο τέταρτο στο περιβάλλον της FPGA. Προφανώς είναι μικρά τα γράμματα που εδώ δεν μπορεί να δείτε, αλλά αυτό που δείχνει είναι ότι
Η FPGA παρέλαβε αριστερά μέσω FTP από το desktop που θα μας παρουσιάσει ο κύριος Μπετούνης στην αμέσως επόμενη παρουσίαση. Καλεί το πρόγραμμα 3 φορές για την εξεργασία κάθε μίας από τις 3 εικόνες. Αυτό που γίνεται στην κονσόλα στη μία πλευρά. Όταν ολοκληρωθεί και η επεξεργασία, έχει αποθηκεύσει μέσα σε ειδικούς καταλόγους για να μπορούν να μεταφερθούν μέσω FTP πάλι στο desktop, τα οποία είναι για debug λόγους και του δίσκου, αλλά και τα τελικά αποτέλεσματα, και ουσιαστικά χρειάζεται να που θα δείτε, δεν έχουν άλλη αξία παρά μόνο λέτε το alignment που έκανε για ένα ψάρι η FPGA αυτή τη στιγμή. Η όλη αξία αυτών των φωτογραφιών είναι για λόγους εξφανταξής, για να μπορεί αυτό που χρειάζεται είναι μόνο ίσως και συμπεράσματα, όπως η μεταξύ στάσεων ή κάποια άλλη ή κάτι άλλο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Νομίζω ότι εδώ τελειώνει το βίντεο, που ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο και να καταλάβατε λίγο τα εργαλεία τα οποία έχουμε αναπτύξει. Οπότε, εδώ τελειώνει η δική μου παρουσίαση. Ευχαριστούμε πολύ για την αναλυτική παρουσίαση. Επειδή είχε αρκετά τεχνικά σημεία που ίσως έχουν προκύψει ερωτήματα, ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχει κάποιο ερώτημα στην αίθουσα ή online. Μπορείτε να πατήσετε την επιλογή Raise Hand για να δοθούν ίσως κάποιες διευκρινήσεις από τον κύριο Πετρέλη. Υπάρχει κάποιος στην αίθουσα να έχει κάποιο ερώτημα? Ωραία. Δεν βλέπω κάτι μέχρι ώρας και στο online. Ωστόσο, είτε γράφετε στο chat, είτε με το raise hand παρακολουθούμε για να δώσουμε το λόγο στον εκάστοτε ομιλητή από τον οποίο θέλετε διευκρινήσεις. Η επόμενη παρουσίαση, λοιπόν, είδαμε τα μορφολογικά χαρακτηριστικά. Τώρα θα δούμε τον προσανατολισμό και την συμπεριφορά των ψαριών, πώς μπορούμε να την αναγνωρίσουμε και να την εντοπίσουμε. Την παρουσίαση θα κάνει ο υποψήφιος διδάκτορας του τμήματος, ο κύριος Ιωάννης Μπετούνης, τον οποίο και καλώ για να προχωρήσουμε. Ναι. Λοιπόν, πρέπει να είμαστε εντάξει. Καλησπέρα και από μένα. Έκανα το share. Ωραία. Έχουμε εικόνα. Τέλεια. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Θα σας παρουσιάσω λίγο τα οπτικά αποτελέσματα σε αυτά που κάναμε στο έργο τώρα εγώ. Ξεκινώντας, να πούμε ότι το περιεχόμενο του γενικά της παρουσίασης της δικιάς μου είναι μια πειραματική προσέγγιση. Στη συνέχεια θα σας πω λίγα λόγια για τα εργαλεία που χρησιμοποιήσαμε, κάποια πράγματα για τα μοντέλα και την εκπαίδευση αυτών που είναι τα πιο σημαντικά για το έργο,
Λίγο για το σκεπτικό υλοποίησης, τα αποτελέσματα και τέλος την επικοινωνία μέσω του FTP με τα υπόλοιπα κομμάτια, δηλαδή την FPGA και το cloud. Για την υλοποίηση λοιπόν, ξεκινήσαμε την υλοποίηση σε ένα σταθερό υπολογιστή, desktop, για να δούμε πώς ανταποκρίνεται το σύστημα με δυνατότητα χρήσης GPU. Θα έπρεπε να λάβουμε εικόνες από συμβατικές κάμερες με στερεοσκοπική όραση, όπως αναφέρθηκε και πιο πριν, για να μπορέσουμε να έχουμε τις μετρήσεις που θέλουμε για το βάθος και να βγάλουμε και τα υπόλοιπα του ψαριού, όπως το μήκος και το ύψος του. Η επεξεργασία της εικόνας έπρεπε να γίνεται σε πραγματικό χρόνο και όχι με μεγάλη καθυστέρηση, για να μπορέσουμε να έχουμε σωστά και αποτελέσματα. Και στη συνέχεια η εξαγωγή αποτελεσμάτων και συμπερασμάτων από την επεξεργασία της εικόνας. Η άμεση και μελλοντική διάθεση των αποτελεσμάτων ήταν ένα ζητούμενο και γι' αυτό στάλθηκαν τα αποτελέσματα και στο νέφος. Και έτσι, τέλος, όλα αυτά τα αποτελέσματα θα έπρεπε να παρουσιάζονται και στους χρήστες. Το έργο, λοιπόν, γενικότερα βασίζεται στη ρομποτική όραση και στη μηχανική μάθηση. Αυτό που πετυχαίνουμε τελικά με τη μηχανική μάθηση και που είναι πολύ διαδεδομένη τώρα τελευταία, είναι ότι μπορούμε να αναγνωρίσουμε ψάρια, να αναγνωρίσουμε από την εικόνα που βλέπουμε τη διάθεσή τους, να εξάγουμε τα βιομετρικά χαρακτηριστικά και όλο αυτό είναι δυνατόν γιατί σαν μηχανική μάθηση έχει καλύτερες δυνατότητες από τους ανθρώπους. Με την έννοια δηλαδή ότι αν ένας άνθρωπος μπορεί να έχει δει 5.000 ψάρια στη ζωή του, στη μηχανική μάθηση μπορούμε να φορτώσουμε 3 εκατομμύρια ψάρια. Και έτσι μπορούμε να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Η υλοποίηση λοιπόν έγινε μέσω της γλώσσας προγραμματισμού Python, που είναι αρκετά διαδεδομένη, και της βιβλιοθήκης που έχει το YOLO. Το YOLO είναι μια βιβλιοθήκη η οποία βασίζεται στο ότι βλέπει μία φορά την εικόνα, δεν αναλώνεται σε πάρα πολύ μεγάλη επεξεργασία και εξάγει το αντικείμενο που το έχουμε ορίσει με ένα πλαίσιο γύρω του, οπότε κατευθείαν έχουμε και τις συντεταγμένες του. Επίσης χρησιμοποιήσαμε το Ultralytics, το οποίο είναι κατ' επέκταση έχει βελτιώσει το YOLO, η εταιρεία Ultralytics, και παράλληλα μας έχει δώσει και εργαλεία για να μπορέσουμε να εκπαιδεύσουμε τα μοντέλα μας. Η απόδοση τώρα γενικότερα του μοντέλου έχει να κάνει με το πόσες φωτογραφίες θα του δώσουμε για εκπαίδευση. Πολύ απλά, εμείς μπορούμε να δούμε ότι αυτό εδώ πέρα μπροστά είναι ένα ηχείο, έτσι. Είτε το δούμε ολόκληρο, είτε το δούμε ένα κομμάτι του, γιατί το έχουμε δει από πάρα πολλές μεριές. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και με τα μοντέλα, δηλαδή να δώσουμε τα αντικείμενα που θέλουμε να εκπαιδεύσουμε από πολλές απόψεις, για να μπορέσει να το αναγνωρίσει. Δηλαδή, όσο περισσότερες φωτογραφίες έχει και όσο περισσότερες γωνίες έχει η φωτογραφία, ακόμα καλύτερα για την εκπαίδευσή του. Στην αναγνώριση και στην εκπαίδευση του μοντέλου παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και η καθαρότητα της εικόνας, δηλαδή οι χρωματικές αποχρώσεις γύρω από το αντικείμενο, να μην είναι ακριβώς ίδιο, για να μπορούμε να έχουμε διαφοροποίηση ώστε να έχουμε το περίγραμμα. Και φυσικά από εμάς πρέπει να δώσουμε σωστά σημεία τις ετικέτες που θέλουμε να πούμε, δηλαδή ότι είναι ψάρι ή είναι οτιδήποτε άλλο που θέλουμε να εκπαιδεύσουμε. Η εφαρμογή τώρα που αναπτύξαμε μπορεί να κάνει τα ακόλουθα. Να ανιχνεύσουμε τα ψάρια με μια συμβατική κάμερα, που είναι σημαντικό ώστε να έχουμε όσο δυνατόν μικρότερο κόστος στην τελική εφαρμογή του προϊόντος. Καταγραφή της τροχιάς των ψαριών, εξαγωγή μεμονωμένων εικόνων για να μπορέσουν να επεξεργαστούν στη συνέχεια, υπολογισμός απόστασης ψαριού από την κάμερα, υπολογισμός στη συνέχεια διαστάσεων και του βάρους ψαριού και εκτίμηση διάθεσης, που τελικά είναι αυτό που θέλει και ο άνθρωπος που έχει την ιχθυοκαλλιέργεια για να μπορέσει να μειώσει το λειτουργικό του κόστος. Η λήψη των εικόνων γίνεται από το περιβάλλον των ψαριών σε πραγματικό χρόνο, έτσι. Γίνεται μετά συνέχεια η αποστολή των εικόνων στον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Στη συνέχεια ο υπολογιστής βλέπει την εικόνα, κόβει τα ψάρια, τα στέλνει τα δεδομένα στην FPGA μέσω του FTP, όπως είπαμε, για να κάνει τους υπολογισμούς που πρέπει να κάνει η FPGA. Και ο υπολογιστής στη συνέχεια μπορεί να στείλει και τα αποτελέσματα από τη δικιά του επεξεργασία, δηλαδή το τι έχει κάνει όσον αφορά το σημείο που είναι το ψάρι, τις τροχές σε τρισδιάστατο χώρο, έτσι, στο νέφος, και τελικά να λάβει και πίσω τα δεδομένα για να μπορέσει να κάνει την προβολή των αποτελεσμάτων, έτσι, από την FPGA και αυτά που συνέλεξε ο ηλεκτρονικός υπολογιστής για τους υπολογισμούς.
Η λήψη τώρα των εικόνων από τις κάμερες στην εφαρμογή που αναπτύξαμε έχει δύο διαδρομές. Η πρώτη διαδρομή, αν κοιτάξουμε την αριστερή, είναι ανίχνευση της κίνησης, καταγραφή της κίνησης του ψαριού, πάλι σε τρισδιάστατο χώρο, το τονίζω αυτό, έτσι. Καταγραφή δεδομένων από την κίνηση του ψαριού και υπολογισμός της διάθεσης βάσει της επιτάχυνσης και της κίνησης του. Και η άλλη διαδρομή είναι να εξάγουμε μία μεμονωμένη εικόνα από το ψάρι για να μπορέσουμε να βρούμε στη συνέχεια τον προσανατολισμό και να υπολογίσουμε τα βιομετρικά δεδομένα από αυτήν. Εδώ βλέπετε λοιπόν την αρχική εικόνα εισόδου, χωρίς να τρέχει από πίσω ο αλγόριθμος, και κάτω βλέπετε την εικόνα η οποία έχει τρέξει ο αλγόριθμος και έχει ανιχνεύσει τα ψάρια. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι γενικότερα η απόδοση του μοντέλου είναι αρκετά καλή, έχει πιάσει όλα τα ψάρια, έτσι. Και σας δείχνω και πώς εξάγονται μερικές εικόνες, μικρές βέβαια, με τα ψάρια μέσα από αυτές. Έχουμε επιλέξει, επειδή όντως ο αλγόριθμος έχει πιάνει πολλά ψάρια, να εξάγουμε μερικές εικόνες για να μην έχουμε πληθώρα δεδομένων, έτσι. Ένα συγκεκριμένο αριθμό, και στη συνέχεια από τις μικρές εικόνες γίνεται η έβρεση του προσανατολισμού. Τώρα για τον προσανατολισμό υπάρχουν διάφοροι μέθοδοι που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, αλλά σκεφτήκαμε και υλοποιήσαμε μια καινούργια μέθοδος, η οποία βασίζεται στο να βρει τα τριγωνάκια που φτιάχνει η μύτη και η ουρά του ψαριού. Στη συνέχεια, με τα δεδομένα που έχει πάρει από το κέντρο βάρους, από την ανίχνευση που έχει γίνει, το πλαίσιο δηλαδή που βρήκε ο αλγόριθμος, ενώνουμε το κέντρο βάρους με την κορυφή από το κεφάλι και βάσει αυτής της γραμμής βρίσκουμε τον προσανατολισμό με βάση τον άξονα, το σταθερό που έχουμε στην εικόνα μας. Αυτή η πληροφορία λοιπόν πηγαίνει στη συνέχεια στην FPGA και είναι σημαντική για να μπορέσουμε να κάνουμε τους υπόλοιπους υπολογισμούς. Εδώ λοιπόν στη συνέχεια αυτή η μέθοδος, όπως σας είπα, σε σχέση με την Ellipse και την PCA, έγινε μια σύγκριση με αυτές που είναι οι πιο επικρατέστερες μέθοδοι για να μπορέσουμε να βρούμε τον προσανατολισμό του. Και αρχικά, για να μπορέσουμε να δοκιμάσουμε αν δουλεύει, αν είναι καλό ή όχι, πήραμε τις εικόνες που έχει βγάλει ο κώδικας από την ανίχνευση των ψαριών για να έχουμε πραγματικά αποτελέσματα, έτσι, με τις συνθήκες της φωτογραφίας και της εικόνας που μας έχει βγάλει. Και η σύγκριση έγινε στον σταθερό υπολογιστή, στην αρχή χωρίς τη χρήση του GPU για να έχουμε επιτάχυνση, έτσι ώστε να δούμε τελικά τι πετύχαμε. Έδειξε ότι για αυτό το συγκεκριμένο σχήμα του ψαριού η μέθοδος έχει καλύτερη μέση απόκλιση σε σύγκριση με τις άλλες δύο που είναι επικρατέστερες αυτή τη στιγμή, αλλά είναι λίγο χειρότερη σε χρόνο. Δηλαδή ο χρόνος που χρειάζεται για κάθε επεξεργασία είναι 48,07 μικροσεκόντ. Το μικροσεκόντ ισούται με 10 στην 6 σεκόντ. Δηλαδή, σαν χρόνος επεξεργασίας εικόνας είναι αποδεκτός. Είναι μέσα στα όρια που θέλουμε. Η καταγραφή τώρα της κίνησης. Για να καταγράψουμε τώρα την κίνηση του ψαριού, το κάνουμε για να μπορέσουμε να εξάγουμε συμπεράσματα για τη διάθεση των ψαριών, όπως είπαμε και πριν στις προηγούμενες παρουσιάσεις, και να εξάγουμε από τα συμπεράσματα αυτά, π.χ. για ασθένεια ή αν πεινάνε ή οτιδήποτε άλλο. Τι ελέγχουμε γενικότερα στην κίνηση? Ελέγχουμε την τροχιά που κάνει το ψάρι, την ταχύτητα και την επιτάχυνση. Τα τρία πιο βασικά. Η όλη καταγραφή γίνεται στους τρεις άξονες, λόγω του ότι έχουμε δύο κάμερες, όπως είπαμε στην αρχή, και έχουμε στερεοσκοπική όραση. Η καταγραφή λοιπόν γίνεται στο HIPSI-Z σύστημα, και όπου Z είναι η απόσταση γενικότερα του ψαριού από το φακό. Αυτό δηλαδή είναι το βάθος για μας, το Z. Η μέτρηση της απόστασης γίνεται με ακρίβεια και με περιθώριο λάθος με 1 εκατοστό. Τυχόν μεγαλύτερες μετρήσεις από την πραγματική, στο πείραμά μας, δηλαδή αφού έχουμε ένα συγκεκριμένο όριο σε απόσταση, αποκλείονται και δεν λαμβάνονται υπόψη καθόλου. Αυτό δηλαδή μπορεί να μπει και σαν παράμετρος, δηλαδή αν τυχόν βγάλει το πρόγραμμα στην πραγματικότητα πάνω από 100 μέτρα απόσταση, να μην ληφθεί καθόλου υπόψη και να απορριφθεί αυτή η μέτρηση. Εδώ βλέπετε λίγο μια καλύτερη απεικόνιση για τον άξονα Z. Τι ακριβώς εννοούμε εδώ πέρα? Ότι βλέπετε τον πράσινο και τον μπλε άξονα είναι ο οριζόντιος και ο κάθετος, και όσον αφορά τον κόκκινο είναι η απόσταση που έχουμε το ψάρι από την κάμερα. Πώς οπτικοποιούνται τώρα όλα αυτά σε εμάς? Κάναμε ένα διάγραμμα τρισδιάστατο και επάνω τώρα σε αυτό το διάγραμμα, δεν ξέρω αν φαίνεται, πρέπει να γράφει ένα Fish ID 3.
Αυτό που δεν αναφέραμε καθόλου, και γιατί το έτρεξα λίγο, δεν ξέρω με τον χρόνο αν προλαβαίνω, θα σας το πω τώρα, είναι ότι κάθε φορά που γίνεται ανίχνευση του ψαριού, το ψάρι παίρνει ένα μοναδικό αριθμό. Είναι αδύνατο να πάρει δεύτερο ψάρι τον ίδιο αριθμό. Έτσι. Οπότε, ό,τι καταγραφή γίνεται σε αυτό το συγκεκριμένο ψάρι ή το συγκεκριμένο ID, την ταυτότητά του δηλαδή, πηγαίνει σε ένα φάκελο, πηγαίνει σε ένα αρχείο, το οποίο γράφει όλα τα δεδομένα, δηλαδή την απόσταση, την ταχύτητα κτλ. Και όλα αυτά οπτικοποιούνται σε εμάς, σε αυτό εδώ πέρα το παράθυρο, το οποίο μπορεί να γίνει και PDF. Έχουμε δώσει και αυτή τη δυνατότητα να εξαχθεί σαν PDF. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, έχουμε την απόσταση, χρόνο, ταχύτητα, επιτάχυνση, τα πιο βασικά δηλαδή αυτά που χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να τα επεξεργαστούμε και οπτικά εμείς μετά ή να βγάλουμε, παραδείγματος χάρη, κάποιες άλλες μετρήσεις αργότερα. Λοιπόν, από την επεξεργασία, λοιπόν, καταλαβαίνουμε από την επιτάχυνση και την ταχύτητα τη διάθεση και τυχόν ασθένειες, αν τυχόν δεν έχουν συγκεκριμένη κίνηση η οποία χωλαίνει λόγω κάποιες ασθένειες που μπορεί να έχουν. Και αυτό συμβάλλει στην καλύτερη κατανόηση για το εισιτηρίασιο, πότε πρέπει να δώσουμε τροφή και πότε πρέπει να σταματήσουμε να δίνουμε τροφή, τις φαρμακευτικές αγωγές που τυχόν μπορεί να χρειαστούν, την εξοικονόμηση φυσικά των πόρων από το ότι θα δώσουμε λιγότερη τροφή, έτσι, και βασικά όχι τη λιγότερη, συγγνώμη, αυτή που πρέπει την τροφή, όχι τη λιγότερη, είναι λάθος, και στη βελτίωση γενικά της ποιότητας στην όλη παραγωγική διαδικασία. Η αποστολή των εικόνων τώρα, τέλος, και των δεδομένων και οι εργασίες που εκτελούνται είναι, αν στείλουμε στην υπολογιστική μονάδα, αυτή εκτελεί υπολογισμούς για την κίνηση και την απόσταση και μας επιστρέφει τα αποτελέσματα. Αν στείλουμε τα δεδομένα στην FPGA, αυτή λαμβάνει τα δεδομένα, εκτελεί τους υπολογισμούς, βρίσκει τα βιομετρικά χαρακτηριστικά, μας στέλνει πίσω τα αποτελέσματα και τα οπτικοποιούμε στη συνέχεια. Όλη αυτή η διαδικασία γίνεται μέσω του FTP, όπως προαναφέρθηκε. Η αποθήκευση τώρα δεδομένων μετά την επεξεργασία και την αποστολή του στο cloud χρειάζεται, κατά τη γνώμη μας, για μελλοντική χρήση σίγουρα. Για προσπελασιμότητα από συνεργάτες, π.χ. μπορεί κάποιος να έχει μια συμβολιακή γεωργία και για να πιστοποιήσει το προϊόν του μπορεί να δώσει πρόσβαση έτσι ώστε να είναι ανα πάσα ώρα και στιγμή τα δεδομένα διαθέσιμα. Και το καινούριο που θα έρθει σιγά σε όλα τα γεωργικά προϊόντα και πρωτογενή παραγωγή, το blockchain. Προσπελασιμότητα δεδομένων από τον ίδιο του χρήστη, από κάποια απομακρυσμένη περιοχή, μπορεί για κάποιο λόγο να απουσιάζει εκείνη τη στιγμή από την εγκατάσταση, και φυσικά πιστοποίηση υπηρεσιών και παραγόμενου προϊόντος. Εδώ τώρα θα σας δείξω λίγο ένα βιντεάκι για να δούμε λίγο οπτικοποιημένο τη λειτουργία του αλγόριθμου. Λογικά θα πηγαίνει και αυτό αργά όπως πήγε το βιντεάκι. Θα σας εξηγώ τώρα και εγώ λίγο ταυτόχρονα το τι βλέπουμε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα δούμε λίγο κάποια πράγματα για τα μοντέλα. Το πρώτο μοντέλο που εκπαιδεύσαμε, αυτή τη στιγμή βλέπετε 4 εικόνες ταυτόχρονα είσοδο και ταυτόχρονα το μοντέλο αναγνωρίζει στις 4 εισόδους το τι γίνεται. Οπότε αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε 4 διαφορετικές κάμερες από 4 διαφορετικές κλωβούς ή και παραπάνω, έτσι, κατ' επέκταση. Βλέπετε ότι το πρώτο μοντέλο δεν αναγνωρίζει τα ψάρια σε όλες τις κάμερες και αυτό έχει να κάνει και με το περιβάλλον που έχει από πίσω. Ένα δεύτερο μοντέλο που εκπαιδεύσαμε, βλέπετε ότι έχει βελτιωθεί η απόδοση γενικά στην ανίχνευση, αλλά υπάρχουν κάποια σφάλματα π.χ. στο κάτω αριστερά που βλέπουμε, έτσι, που είναι πιο μπλε το περιβάλλον, εκεί πέρα. Αυτό ήθελα να σας το δείξω και πάνω δεξιά που πιάνει τα κοράλια, έτσι. Είναι αυτό που σας είπα πριν, ότι παίζει ρόλο το περιβάλλον και η εκπαίδευση του μοντέλου. Εδώ τώρα βλέπουμε το εκπαιδευμένο μοντέλο που δίνει διαφορετικά ID, μοναδικά, για το κάθε ψάρι και μας δείχνει ταυτόχρονα και την απόσταση επάνω στο κουτάκι, η οποία καταγράφεται, όπως είπαμε, και σε ένα αρχείο μετά, σε πραγματικό χρόνο για το ψάρια. Εδώ τώρα έχουμε κάνει και μία δεύτερη επιλογή στον κώδικα, η οποία μπορεί να έχει ο χρήστης μία συγκεκριμένη περιοχή, έτσι ώστε να αποφύγουμε τυχόν πολύ έντονες χρωματικές αποχρώσεις πίσω στο φόντο, οι οποίες δεν θα μας δώσουν καλό αποτέλεσμα. Έτσι. Εδώ τώρα βλέπετε πάλι και τα μοντέλα
το μοντέλο πάλι με τις αποστάσεις και τα ID, τα συγκεκριμένα. Βλέπετε ότι κρατάει το ID. Αν τυχόν χαθεί το ID για κάποιο λόγο, παίρνει καινούριο, δεν ξαναπαίρνει το ίδιο, το ψάρι. Και γίνεται καταγραφή της τροχιάς με την πράσινη γραμμή, οπτικοποιημένα σε εμάς, έτσι. Εδώ πάλι με την περιοχή βλέπετε ότι ό,τι είναι έξω από την περιοχή δεν αναγνωρίζεται. Αναγνωρίζεται μόνο αυτό που είναι μέσα στην περιοχή. Αυτό λοιπόν με την περιοχή μπορεί να μας βοηθήσει, όπως σας είπα, και για το φόντο από πίσω, αλλά και να μειώσουμε λίγο, γιατί δεν χρειαζόμαστε, ξέρω, 200 ψάρια ανίχνευση ταυτόχρονα, χρειαζόμαστε 50 για παράδειγμα, να μειώσουμε λίγο την περιοχή της ανίχνευσης γενικότερα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ και τον κύριο Πετού. Θέλετε, επειδή δεν ακούγεται στο online, μπορεί το ερώτημα αυτό να αφορά και κάποιους άλλους. Συγγνώμη τώρα γι' αυτό. Με ρωτήσατε αν... Συνδεδεμένη. Πρέπει να το μεταφέρω εγώ το ερώτημα, ναι. Λοιπόν, η ερώτηση να μεταφέρω λίγο και εδώ πέρα για αυτούς που μας ακούνε μέσω του διαδικτύου είναι αν μπορούμε τη ρήψη να έχουμε μόνο σε κάποια συγκεκριμένη ώρα της ημέρας ή γενικά. Η απάντηση είναι ότι το μοντέλο που θα εκπαιδεύσουμε μπορεί να έχει και βράδυ και ημέρα και διαφορετικούς αποτυπώσεις σε φωτεινότητα. Όπως είδατε και πριν στα βιντεάκια που σας έδειξα, ήταν και πιο σκουρόχρωμο, αλλά και πιο ανοιχτόχρωμο. Είχε ακριβώς τα ίδια αποτελέσματα. Τις εικόνες που θα εκπαιδεύσουμε στο τέλος. Έχουμε αυτό. Δεν έχουμε διαφοροποίηση. Πρέπει καμία άλλη ερώτηση στο chat εδώ. Ναι. Είμαστε να προχωρήσουμε πάλι στην παρουσίαση του πρακτικά την δημιουργία της έργου, η οποία λειτουργεί σε κινητό τηλέφωνο για την παρακολούθηση των μορφολογικών χαρακτηριστικών των ψαριών. Και επειδή και η επόμενη παρουσίαση είναι του κυρίου Πετρέλη, θα συνεχίσει δίνοντας κάποιες προοπτικές για μελλοντικές εφαρμογές, έκταση και βελτίωση του έργου. Θα μου επιτρέψετε λίγο να βρω τις παρουσιάσεις. Για τον κώδικα, όχι αυτή τη στιγμή. Για τα data sets όμως, ναι. Και μπορεί να υπάρξει και για τον κώδικα για κάποια πράγματα στο μέλλον. Ναι. Ναι. Λοιπόν, οι δύο τελευταίες παρουσιάσεις που θα κάνω δεν είναι τόσο τεχνικές. Θα δούμε στα γρήγορα έτσι λίγο
τη βασική μορφή της εφαρμογής των κινητών τηλεφώνων και τη χρήση της και κυρίως έχει ενδιαφέρον να δούμε μετά κάποιες μελλοντικές επεκτάσεις ή τι μένει τέλος πάντων να γίνει για να έχουμε κάποια πιο πρακτικά αποτελέσματα από τη χρήση αυτών των συστημάτων. Η εφαρμογή λοιπόν κινητών τηλεφώνων έχει τον προορισμό να μπορεί ένας πελάτης σε ένα ηχθειοπωλείο, όπως είπαμε και πριν, να πάρει κάποια φωτογραφία ενός ψαριού που βλέπει μπροστά του, θα σταλεί αυτή η φωτογραφία στο FPGA board για το οποίο σας μίλησα νωρίτερα, όπου μέσω shape alignment θα προκύψουν οι θέσεις των landmark και από τις σχετικές αποστάσεις των landmarks μπορούν να γίνουν διακρίσεις κυρίως στις ποικιλίες. Αυτό μας ενδιαφέρει σε αυτή τη φάση. Το αν έχουμε ψάρια διαφυγόντα από ηχθειοτροφία, εκτρεφόμενα ή ελευθέρας. Επίσης μπορούν να αναγνωριστούν στη γενική περίπτωση και δυσμορφίες που μπορεί να οφείλονται είτε σε γενετικούς παράγοντες, όπως μας είπε νωρίτερα ο κύριος Κατσέλης, είτε σε κάποιες κακές συνθήκες εκτροφής. Να εκτιμηθεί ίσως πόσο φρέσκο είναι το ψάρι ή προσβολή από ασθένειες, αν μπορεί να γίνει αυτό σε κάποιες μελλοντικές εκδόσεις, και να μετρηθούν διαστάσεις και βάρος αν είναι γνωστή απόσταση από την κάμερα. Αυτό ούτως ή άλλως υποστηρίζεται και τώρα, γιατί όπως θα δείτε υπάρχει ένα πεδίο όπου αν καθορίσεις ότι γνωρίζεις στο κινητό τηλέφωνο από πόση απόσταση λήφθηκε η φωτογραφία, μπορεί να σου υπολογίσει ακόμα και το βάρος του. Η ίδια τεχνική μπορεί να χρησιμοποιηθεί, δηλαδή το ίδιο flow της πληροφορίας, να το πω έτσι, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για την περίπτωση που είπαμε ότι θέλουμε μία κάμερα να λαμβάνει φωτογραφίες από έναν ημάντα στο συσκευαστήριο, όπου περνάνε τα ψάρια και γίνεται κάποιο τύπου διαλογή. Η λογική θα είναι η ίδια, ότι παίρνουμε φωτογραφία ενός ψαριού που μπορεί να γνωρίζουμε την απόστασή του, στέλνεται στην FPGA για να γίνει shape alignment και από εκεί εξάγονται αποτελέσματα τα οποία επιστρέφονται είτε στο κινητό τηλέφωνο είτε στον χειριστή του ημάντα, ας πούμε, για να γίνει η διαλογή ή κάτι τέτοιο. Τόσο η εφαρμογή λοιπόν κινητού τηλεφώνου όσο και η παρακολούθηση των μορφολογικών χαρακτηριστικών των ψαριών που κυκλοφορούν πάνω στον ημάντα είναι ότι μιλάμε για ψάρια που δεν είναι ζωντανά πλέον, είναι ψάρια που έχουν αλλιευθεί. Σε σχέση με το shape alignment που σας περιέγραψα νωρίτερα, όπου οι φωτογραφίες ήταν υποβρύχες από ζωντανά ψάρια. Και οι δύο περιπτώσεις αποστέλουν φωτογραφίες ψαριών στην FPGA χωρίς ανάγκη γνώσης της απόστασης των ψαριών. Ειδικά στην περίπτωση της παρακολούθησης των ψαριών στον ημάντα, η κάμερα είναι σταθερά τοποθετημένη, οπότε γνωρίζουμε ούτως ή άλλως την απόστασή της. Στην περίπτωση του κινητού τηλεφώνου, όπως σας είπα και πριν, αν γνωρίζουμε την απόσταση μπορούμε να τη στείλουμε για να μας υπολογίσει διαστάσεις. Αν δεν γνωρίζουμε θα πάρουμε μόνο αποτελέσματα από διαχωρισμό ποικιλιών, ας πούμε, για παράδειγμα. Αυτό που χρειάζεται είναι ότι, μάλλον και στις δύο περιπτώσεις, είναι ότι σε αυτή τη φάση έχουμε θεωρήσει ότι οι φωτογραφίες απεικονίζουν ψάρια με γνωστό προσανατολισμό, αλλιώς σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να μεσολαβήσει η πλατφόρμα του desktop με την GPU που μας παρουσίασε ο κύριος Μπετούνης, η οποία μπορεί να κάνει και ανίχνευση του προσανατολισμού. Η μέτρηση λοιπόν των μορφολογικών χαρακτηριστικών μέσω shape alignment, όπως το έχουμε δει και προηγουμένως, είναι ένα σύνολο σημείων που ορίζουν το σχήμα του ψαριού και οι αποστάσεις μεταξύ των σημείων είναι αυτές που μπορούν να αναδείξουν τα μορφολογικά χαρακτηριστικά. Το πλήθος και εδώ των landmarks είναι το ίδιο με αυτό που σας μίλησα προηγουμένως, 4, 23 ή 26. Αυτά που παίζουν ρόλο εδώ είναι ότι κυρίως για αυτές τις φωτογραφίες χρησιμοποίησαμε τα 23 landmarks. Εδώ λοιπόν σε αυτή την διαφάνεια βλέπετε την μόνη ουσιαστικά σελίδα την οποία έχει η εφαρμογή. Κάτω από τα λογότυπα λοιπόν υπάρχει ένα button το οποίο διαλέγουμε τη φωτογραφία. Θεωρούμε εδώ πέρα ότι δεν τραβάμε μέσα από την εφαρμογή τη φωτογραφία, αλλά ότι έχουμε φωτογραφίσει το ψάρι και απλά το φορτώνουμε για να σταλεί τώρα. Επίσης
Από κάτω υπάρχουν τα στοιχεία του πού θα βρει την FPGA, σε ποια IP διεύθυνση, με ποιο login και με ποιο password θα την προσπελάσει. Αυτά είναι προσυμπληρωμένα γιατί πιθανότατα ο πελάτης χρησιμοποιεί κάποιο σταθερό server για να μιλήσει. Και υπάρχει και το πεδίο της απόστασης που αν το γνωρίζουμε το συμπληρώνουμε. Ακριβώς από κάτω υπάρχουν δύο buttons, το ένα Analyze plus Size, που μπορεί να γίνει κλικ σε αυτό εάν γνωρίζαμε την απόσταση και θέλουμε εκτός από την μορφολογική ανάλυση να μας υπολογίσει και βάρος. Ενώ αν δεν γνωρίζουμε απόσταση και απλά θέλουμε μορφολογική ανάλυση, μπορούμε να πατήσουμε απλά το Analyze, no size. Αφού το κάνουμε αυτό, μετά στη συνέχεια όταν πατήσουμε το Get Results θα πάρουμε πίσω τα αποτελέσματα. Θα τα δούμε σε ένα σύντομο demo αυτά στο τέλος. Εδώ δείχνει ότι όταν κάναμε κλικ πάνω στο Select Photograph βγήκε η παλέτα με τις φωτογραφίες που έχουμε αποθηκευμένες στο κινητό. Διαλέξαμε μία φωτογραφία. Αυτή η φωτογραφία εμφανίστηκε κάτω από το button Select Photograph. Και μετά όταν πατήσαμε το Get Results πήραμε τα αποτελέσματα που μας έστειλε από την ανάλυση FPGA που απεικονίζονται στο κάτω μέρος της διαφάνειας. Εδώ για παράδειγμα δεν φαίνεται καθαρά, αλλά γράφει Farmed Sea-Bream 500 γραμμάρια. Δηλαδή ότι βρήκε ότι είναι ηχθειοτροφείου το ψάρι και μία εκτίμηση ότι μπορεί να είναι 500 γραμμάρια. Ας πούμε αυτό. Κάποια πολύ σύντομα τεχνικά στοιχεία. Η εφαρμογή κινητού τηλεφώνου έγινε με την πλατφόρμα Xamarin σε Visual Studio 19 ή 22. Η cross-platform Xamarin έχει τη δυνατότητα ότι την εφαρμογή μπορεί να την κάνεις deploy είτε σε Android είτε σε iOS ή ακόμα και σαν μια εφαρμογή σε laptop ή tablet ή desktop. Και η γλώσσα ανάπτυξης ήταν η C#. Πάω τώρα να σας δείξω το πολύ σύντομο βίντεο ουσιαστικά αυτής της εφαρμογής. Λοιπόν, κάνω maximize. Βλέπουμε λοιπόν εδώ πώς τρέχει ο εξομοιωτής ενός Android τηλεφώνου. Πάτησα select photograph, επέλεξα ένα ψάρι. Τα στοιχεία προσυμπληρωμένα σε ποια διεύθυνση τον FTP server και με ποιο login και password θα του στείλει τη συγκεκριμένη φωτογραφία. Αν η απόσταση είναι έγκαιρη, μπορώ να κάνω κλικ στο Analyze Photograph. Να το κάνω maximize, αλλά εδώ μας δείχνει, θα το σταματήσω λίγο για να κάνω πρώτα maximize. Δεν κάνει. Τέλος πάντων, δεν έχει και τόσο σημασία. Εδώ βλέπουμε μια προσομοίωση στην πλευρά της FPGA τι θα έφτανε, όπου η FPGA παίζει το ρόλο του FTP server. Έφτασε ένα αρχείο, το test με την εικόνα του ψαριού και ένα text αρχείο το οποίο μέσα είχε την απόσταση την οποία στείλαμε. Έτσι λοιπόν, η FPGA εικόνα αφού θα έκανε την ανάλυση που θα υπολόγιζε μέσω των αποστάσεων των landmarks το είδους, την ποικιλία της ανάλυσης που έκανε, τα οποία πάρει directory που μπορεί να προσπελαστεί μέσω FTP σαν ένα δεύτερο text αρχείο, το οποίο είναι results. Για λόγους προσομοίωσης βάζουμε εμείς ένα αρχείο results μέσα στο φάκελο αυτό που γράφει αυτό που σας διάβασα πριν, Farmed Sea-Bream 500 γραμμαρίων. Αυτό λοιπόν το αρχείο μπαίνει μέσα
Και από την πλευρά τώρα, όταν θα γυρίσουμε στην πλευρά της εφαρμογής, αν κάνουμε κλικ στο Get Results, περιμένει η εφαρμογή μέχρι να υπάρξει το αρχείο Results, το οποίο σημαίνει ότι ολοκληρώθηκε η επεξεργασία από την πλευρά της FPGA και έχουμε τα αποτελέσματα που απεικονίζονται στο κάτω μέρος αυτής. Οπότε με αυτό το σημείο τελειώνει ουσιαστικά και το συγκεκριμένο demo της εφαρμογής Αριών. Οπότε μπορώ να περάσω κατευθείαν, για να μην σπαταλήσω άλλο το χρόνο σας, και στην τελευταία παρουσίαση που έχει να κάνει με τις επεκτάσεις και τις βελτιώσεις που μπορεί να γίνουν στα συστήματα που έχουμε αναπτύξει μέχρι στιγμής στα πλαίσια αυτού του έργου. Ανοίγω την παρουσίαση και την κάνω share. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, οι επεκτάσεις, βελτιώσεις λοιπόν που χρειάζονται να γίνουν σε αυτό το στάδιο που βρισκόμαστε είναι η ολοκλήρωση του συστήματος σε ένα ενιαίο περιβάλλον. Τα επιμέρους υποσυστήματα έχουν ελεγχθεί και αυτό θα είναι το σημαντικότερο κομμάτι, έτσι, και το μεγαλύτερο ερευνητικό challenge, το να μπορέσουμε να πετύχουμε συστήματα που μετράνε μορφολογικά χαρακτηριστικά, που μετράνε τροχιά ψαριών κλπ. Έχουμε ορίσει επακριβώς και το interface της επικοινωνίας του κάθε συστήματος με το άλλο και έχει ελεγχθεί και αυτό με επιτυχία. Όμως θα πρέπει όλα αυτά να μπορέσουν να λειτουργήσουν σε ένα ενιαίο περιβάλλον. Όσον αφορά τον προσανατολισμό των ψαριών, σας είπα μερικές περιπτώσεις ότι αυτή τη στιγμή κάνουμε υπόθεση ότι, για παράδειγμα, οι φωτογραφίες εκτός νερού που έχουν ληφθεί είτε από το κινητό τηλέφωνο είτε από τον ημάντα, ότι είναι συγκεκριμένο προσανατολισμό ότι έχει το ψάρι. Θα πρέπει να μελετήσουμε την ταχύτερη επικοινωνία ανάμεσα στις πλατφόρμες, αυτό που γίνεται η ανταλλαγή πληροφορίας και η χρήση του FTP μέχρι στιγμής μας καλύπτει για το σύνολο σχεδόν των αναγκών μιας ηχθειοτροφικής μονάδας, αλλά αν φανταστούμε ότι θέλαμε μια real-time επεξεργασία συνεχόμενη σε πολύ μεγάλο αριθμό φωτογραφιών κλπ., μελλοντικά θα μπορούσε να φύγει το FTP και να γίνεται μέσω, για παράδειγμα, μιας inter-process communication διαδικασίας, μέσω socket, η RPC calls, η ανταλλαγή των εικόνων και της πληροφορίας, για να έχουμε πολύ μικρή καθυστέρηση στην επικοινωνία μεταξύ των υπομονάδων. Όσον αφορά την ακρίβεια και την ταχύτητα, προφανώς υπάρχουν πάντοτε περιθώρια για να βελτιώσουμε πράγματα, όπως επίσης και την ασφάλεια της επικοινωνίας. Ένα απλό παράδειγμα που μπορώ να πω είναι ότι στο FTP πρωτόκολλο που έχουμε χρησιμοποιήσει δεν έχει υιοθετηθεί το αυστηρότερο από άποψης ασφάλειας πρωτόκολλο, αλλά κάποιο που απλά δούλευε σχετικά εύκολα. Όπως είχε πει και ο κύριος Μπετούνης, και αυτό που θα ήθελαν ίσως και οι μονάδες των ηχθειοτροφίων, θα είναι να υπάρχει κάποια μέθοδος πιστοποίησης των καλών πρακτικών. Για το brand name που μίλησε ο κύριος Κατσέλης, ότι κάποιες μονάδες θα ήθελαν να έχουν, αυτό μπορεί να στοιχειοθετηθεί και από την βεβαιωμένη χρήση καλών πρακτικών στην εκτροφή των ψαριών. Και φυσικά αυτά είναι προοπτικές μετά την ολοκλήρωση του έργου. Έτσι λοιπόν, η ολοκλήρωση του συστήματος, οι πλατφόρμες του συστήματος αυτές που αναπτύχθηκαν, σας είπα ήδη ότι αναπτύχθηκαν ανεξάρτητα και σε απομακρυσμένα μάλιστα ερευνητικά περιβάλλοντα. Οι αγαπητοί υποψήφοι διδάκτορες, τον κύριο Γιάννη Μπετούνη, τον είδατε σήμερα στην παρουσίαση. Στην ερευνητική μας ομάδα είναι επίσης ο κύριος Παναγιώτης Χριστάκος και η κυρία Παναγιώτα Γερμανού, οι οποίοι συμμετέχουν και οι οποίοι τα πειράματά τους τα κάνουν από την Αθήνα. Ο κύριος Μπετούνης βρίσκεται στη Λάρισα. Άρα λοιπόν όλα αυτά αναπτύχθηκαν και σε τοπολογικά κατανεμημένους χώρους, έτσι.
Και αυτό επέβαλε ουσιαστικά τον αυστηρό καθορισμό πρωτοκόλων επικοινωνίας, ώστε να μπορούν να συνεργαστούν τα συστήματα που ανέπτυσε ο καθένας. Η ενσωμάτωση όλων αυτών σε ένα έννοιο σύστημα θα μπορούσε να βελτιώσει την ταχύτητα επικοινωνίας, άρα και τη συνολική απόδοση, και να βελτιώσει την καλύτερη εξφαλμάτωση όλων των πιθανών σεναρίων. Για τον προσανατολισμό που μίλησα, η διαδικασία της χρήσης του ensemble of regression trees απαιτεί τα ψάρια να έχουν συγκεκριμένο προσανατολισμό. Αυτό είναι που μας επιβάλλει να μετρήσουμε προσανατολισμό. Το alignment μπορεί να περιστρέψει το ψάρι συν πλην 20 περίπου μοίρες, όχι όμως πολύ περισσότερο. Άρα εσύ δεν μπορεί να βάλεις ένα ψάρι που τη μία να κοιτάει δεξιά και την άλλη να κοιτάει αριστερά. Πρέπει να είναι άλλο το μοντέλο που θα χρησιμοποιηθεί από την FPGA όταν έχεις ένα ψάρι που αναγνωρίστηκε ότι κοιτάει αριστερά, και ένα άλλο μοντέλο, ένα ψάρι που κοιτάει βορειοανατολικά, για παράδειγμα. Να, ποιος είναι ο λόγος και γιατί το χρειαζόμαστε αυτό. Αυτό δεν ήταν τόσο απαραίτητο στην αρχική χρήση του Shape Alignment που σας είπα σε άλλα project του εργαστηρίου, όπου εκεί είχαμε πρόσωπο, που το πρόσωπο έχει συμμετρικά χαρακτηριστικά. Το ψάρι όμως δεν έχει συμμετρικά χαρακτηριστικά και γι' αυτό έχουμε τέτοια θέματα. Για τις υποβρύχιες φωτογραφίες είπαμε ότι η απόσταση αναγνωριζόταν μέσω στερεοσκοπικής όρασης, αλλά σε κάποιες άλλες περιπτώσεις αυτό δεν είναι απαραίτητο, όπως στον Ιμάντα, γιατί η απόσταση είναι συγκεκριμένη. Για τον προσανατολισμό λοιπόν των ψαριών, οι εικόνες που λαμβάνονται από κινητό ή θα μπορούσαν να ληφθούν από κάμερα που παρακολουθεί έναν Ιμάντα δεν υπόκειται σε κατηγοριοποίησεις. Το είπα ήδη αυτό, να μην χάνουμε χρόνο και λέω πράγματα που έχω ήδη ξαναπεί. Είναι πράγματα που σας είπα, ότι πώς γίνεται με το κινητό τηλέφωνο ή κάτι άλλο σχετικό. Για την FPGA σας είπα την ανταλλαγή αρχείων να την παραλείψουμε και να γίνει με επικοινωνία μέσω socket, για παράδειγμα, ώστε να έχουμε μικρότερο latency στην επικοινωνία και άρα να μπορούμε να επεξεργαστούμε ακόμα μεγαλύτερο αριθμό φωτογραφιών. Και μέχρι στιγμής όμως παρόλα αυτά σας είπα ότι επίσης ότι αυτά δεν είναι τόσο επίγοντα, γιατί για τα στατιστικά δεδομένα που χρειάζεται μια ηχθειοτροφική μονάδα, αυτά είναι αρκετά με τον τρόπο που γίνεται αυτή τη στιγμή. Όσον αφορά την ακρίβεια και την ταχύτητα, μπορούμε να δώσουμε κάποιες παραπάνω λεπτομέρειες εδώ. Εκπαιδεύτηκε λοιπόν, όπως ήδη σας έδειξα, ένας μεγάλος αριθμός ensemble of regression tree μοντέλων με διαφορετικές παραμέτρους και μετρήθηκε η ακρίβεια. Εκτιμήθηκε ουσιαστικά μέσω της εφαρμογής Evaluate το accuracy που πετυχαίνουν αυτά τα μοντέλα, καθώς και διαχωρίστηκε το ποια από αυτά μπορούν να υλοποιηθούν με hardware acceleration. Σαν μελλοντικές βελτιώσεις που θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι η περαιτέρω μελέτη της επίδρασης της ανάλυσης κάθε φωτογραφίας, δεδομένου ότι μεγάλες φωτογραφίες απαιτούν μεγαλύτερο χρόνο επεξεργασίας. Άρα σε συμφέρει οι φωτογραφίες να έχουν μεγάλη ανάλυση, ή μήπως με μικρότερες ανάλυσης φωτογραφίες που θα τις επεξεργαστείς γρήγορα μπορεί να πάρεις τα ίδια ουσιαστικά αποτελέσματα. Και αυτό που πειραματικά έχουμε βρει είναι ότι πράγματι δεν έχει μεγάλη σημασία. Δεν υπάρχει λόγος να πηγαίνεις σε πολύ μεγάλης ανάλυσης φωτογραφίες για να πάρεις αυτά τα στοιχεία. Πρέπει λοιπόν να βρεθεί μια χρυσή τομή μεταξύ της ανάλυσης και της ακρίβειας και της ταχύτητας που θες να πετύχεις. Επίσης, ένα σημαντικό σημείο τεχνικό βέβαια που θέλει ιδιαίτερη προσοχή είναι τα image patches, που είναι ουσιαστικά οι φωτογραφίες που έχουν κοπεί από ένα ολόκληρο video frame. Πόσο περιθώριο θες να αφήσεις γύρω από το ψάρι. Αυτό είναι κάτι που μπορεί να ρυθμιστεί σχετικά εύκολα από αυτά που αναπτύσσει ο κύριος Μπετούνης και το οποίο πρέπει να το ρυθμίσουμε έτσι ώστε το shape alignment να μπορέσει να γίνει με τη μέγιστη δυνατή ακρίβεια. Παίζει μεγάλο ρόλο το περιθώριο που θα αφήσουμε γύρω από το ψάρι για να πετύχουμε σωστά και επιθυμητά αποτελέσματα. Η ανίχνευση λοιπόν μπορεί επίσης να βελτιωθεί στο μέλλον με μελέτη της επίδρασης του μεγέθους του training dataset. Εδώ είδαμε ότι χρησιμοποιήσαμε datasets με 1000 φωτογραφίες, με 500 ή με και ακόμα μικρότερες. Αυτό πρέπει να γίνει μια συγκριτική μελέτη, πόσο
σημαντικό είναι το μέγεθος, το λογικό. Είναι ότι φυσικά χρειάζεσαι περισσότερα πράγματα για να έχεις μεγαλύτερη ακρίβεια. Όμως από ένα σημείο και μετά ίσως δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία, γιατί τα ψάρια δεν είναι ανθρώπινο πρόσωπο που μπορεί να είναι άλλος με γυναίκα με διαφορετικό χρώμα μαλλιών, άντρες καραφλοί, με γένια, χωρίς γένια, γυαλιά, χωρίς γυαλιά κλπ. Εκεί τα ψάρια έχουν μια πολύ σχετικά παρόμοια μορφολογία. Άρα ίσως να μην παίζει τόσο πολύ μεγάλο ρόλο το να χρειάζεται να πας σε πολύ μεγάλου μεγέθους datasets. Μπορεί να παίζει όμως μεγάλο ρόλο το background, ο φωτισμός. Όλα αυτά ναι. Ο προσανατολισμός, δεν χρειαζόμαστε ακρίβεια της τάξης των 1 ή 2 μοιρών. Μπορεί να είναι ένας χονδρικότερος προσανατολισμός της τάξης του, κατηγοριοποίηση προσανατολισμού, ανατολικά, δυτικά, βόρεια-νότια, βόρειο-ανατολικά, βορειοδυτικά, νότιο-ανατολικά, νότιο-δυτικά. Αυτό μπορεί να είναι αρκετό και να μην είναι απαραίτητο το να χρειάζεται να κάνεις κάποιο ακριβέστερη εκτίμηση του προσανατολισμού. Αρκεί αυτό να γίνεται και σχετικά γρήγορα, γιατί είπαμε αυτή την πληροφορία τη θες να συνοδεύσει τη φωτογραφία που θα πάει στις πλατφόρμες κάτω. Όσον αφορά το shape alignment, το πλήθος των landmarks θέλει μια διερεύνηση. Εμείς ήδη παίξαμε με αρκετά διαφορετικές περιπτώσεις, από 4 μέχρι 26, όπως είπαμε πριν. Όσον αφορά την ασφάλεια των συστημάτων, πάλι επίσης ανέφερα προηγουμένως ότι για τα πρωτόκολλα του FTP, αν θα είναι κρυπτογραφημένη η πληροφορία ή όχι, στην προσβασιμότητα, για παράδειγμα, από το cloud, ποιος θα έχει δικαιώματα, τι θα αναρτάται στο cloud, τι όχι, και ποια θα είναι διαθέσιμα στους εσωτερικούς και στους εξωτερικούς που θα κάνουν προσπέλαση σε αυτά τα δεδομένα. Και για το blockchain, δίνω εδώ μερικές περισσότερες λεπτομέρειες, όπως αν έχουν χρησιμοποιηθεί καλές πρακτικές για την εκτροφή των ψαριών, τι θα διαφημίζει στους μεσάζοντες, στους πελάτες και ακόμα και σε φορείς που μπορούν να κάνουν κάποια πιστοποίηση με αυτά τα πράγματα. Όταν λήξει λοιπόν αυτό το έργο, τι μπορούμε να κάνουμε? Έχουμε καινοτόμα εργαλεία για την παρακολούθηση μιας ιχθυοκαλλιέργειας που δουλεύουν αποδοτικά όσον αφορά την ακρίβεια και την ταχύτητα. Χρειάζεται όμως εξαντλητική δοκιμή στην πράξη ώστε να τα βελτιώσουμε περισσότερο. Έτσι, μας λείπουν τα πειράματα στην πράξη, όχι στην αρχή. Προσβλέπουμε στην συνέχιση της συνεργασίας με το Πανεπιστήμιο Πατρών για την αξιοποίηση αυτών των εργαλείων και στην έρευνα και σε πραγματικό περιβάλλον, ώστε να διορθωθούν οποιασδήποτε ατέλειες. Η ολοκλήρωση των υποσυστημάτων σε ένα ενιαίο σύστημα, όπως προείπα, και πιθανή ίσως ακόμα και εμπορική εκμετάλλευση του εταιρικού συστήματος, ώστε μια ιχθυοτροφική μονάδα να μπορεί να βρει ένα έτοιμο προϊόν για να μπορέσει να το εντάξει μέσα στην διαδικασία που χρησιμοποιεί. Οπότε με αυτά κλείνω και την τελευταία παρουσίαση. Ελπίζω να μην σας κούρασα πολύ. Είμαι διαθέσιμος για οποιασδήποτε απορίες μπορεί να έχετε πριν κλείσουμε την ημερίδα. Οπότε ή μέσω του chat ή αν θέλετε μέσω του να σηκώσετε χεράκι και να σας δώσω το λόγο, μπορεί να απευθύνετε ερωτήσεις και online και τοπικά. Έχουμε κάποια απορία που θέλετε να... Έχουμε μια απορία από ένα φοιτητή μας πολύ καλό που παρακολουθεί τοπικά την αυτή. Έχουν γίνει λήψεις και υποβρύχιες μέσα στην πισίνα που υπάρχουν τα ψάρια, στο περιβάλλον του Πανεπιστημίου Πατρών και εξωτερικά. Έχουμε όλους τους συνδυασμούς δοκιμάσει, Δημήτρη, στα πειράματα. Άλλη μια ερώτηση από φοιτητή μας. Μέχρι στιγμή η εφαρμογή κινητού τηλεφώνου δεν κάνει η ίδια κάποιο τοπικό έλεγχο. Επομένως, η μόνη της δουλειά είναι να στέλνει φωτογραφίες και να παίρνει αποτελέσματα. Επομένως, τα αποτελέσματα που μετράμε πάνω στην FPGA και μέσα στο Visual Studio με τα ERT μοντέλα είναι
η ακρίβεια που θα πάρει και το κινητό τηλέφωνο. Δεν θα κάνει κάτι λιγότερο ή κάτι περισσότερο το κινητό τηλέφωνο. Ό,τι φωτογραφίες θα παίρναμε εκτός νερού, τέτοιες παρόμοιες έχουμε χρησιμοποιήσει στα πειράματα που έχουμε κάνει και έχουμε μετρήσει τις αντίστοιχες ακρίβειες που πετυχαίνουμε. Δηλαδή, Όχι. Αν θέλαμε, αν υπήρχε λόγος, θα μπορούσαμε να την κάνουμε deploy. Στο στάδιο που βρίσκεται μέσα στο περιβάλλον Xamarin του Visual Studio, το να κάνεις deploy σε πραγματικό κινητό τηλέφωνο είναι 5 βήματα. Κάνεις απλά μια πιστοποίηση στη Microsoft για να μπορεί να την διαθέσει μέσα από τις εφαρμογές της Microsoft και από εκεί και πέρα το κατεβάζει στο κινητό σου τηλέφωνο. Δεν έχει κάποιο εμπόδιο, δηλαδή, θέλω να πω, στο να χρησιμοποιηθεί σαν πραγματική εφαρμογή. Ναι, Άγγελε, μια άλλη ερώτηση ακόμα. Ναι. Άγγελε, αν θυμηθείς λίγο στην παρουσίαση που έκανα για τα ERT μοντέλα, έδειξα ότι σε κάθε δέντρο, σε κάθε regression δέντρο που υπάρχει μέσα σε ένα cascade στάδιο, από τα πολλά cascade στάδια που έχει το μοντέλο, αυτό που κάνει είναι ότι συγκρίνει pixels γύρω από κάποιο landmark. Και ανάλογα με το χρωματισμό τους, με την ένταση ουσιαστικά σε επίπεδο green, δεν είναι χρωματική η ανάλυση που γίνεται, την παρούσα θέση του landmark μπορεί να την κάνει corrected κατά κάποιο offset. Το correction αυτό έχει να κάνει στο ότι εφαρμόζει τα corrections σε ένα μέσο μοντέλο που έχει αποθηκευτεί από την εκπαίδευση. Ναι, αλλά το μέσο μοντέλο δεν μπορεί να είναι από ψάρια που κοιτάνε και αριστερά και δεξιά, γιατί αυτό το μέσο που θα έβγαινε θα είναι τίποτα, όλα εκφυλισμένα στο μέσον. Δεν θα ήταν σχήμα ψαριού η εκπαίδευση αυτό που θα δίνει, αν έκανες ανακατεμένα ψάρια με διάφορους προσανατολισμούς. Όταν όμως εκπαιδεύεις ένα μέσο μοντέλο με ψάρια συγκεκριμένου προσανατολισμού, π.χ. δυτικού, συν πλην 20-30 μοίρες, τότε έχει βγει ένα μέσο σχήμα ψαριού, το ψάρι κοιτάει προς τα αριστερά, λέω τώρα, και το correction που γίνεται μετά από τα regression trees που επισκέπτεται το μοντέλο, απλά βελτιώνει τη θέση. Δεν πρόκειται όμως να την πάει τελείως στην αντίθετη κατεύθυνση. Βελτιώνει τη θέση. Θα την πάει πάνω, θα την πάει κάτω, θα την πάει λίγο αριστερά, λίγο δεξιά. Όχι όμως δραστικές μετακινήσεις, να το πάρει από αριστερά και να το πάει στα τελείως δεξιά επειδή το ψάρι κοιτάει από άλλο. Αυτός είναι ο λόγος που δεν μπορείς να... είναι θέμα θεωρητικό αυτής της συγκεκριμένης μεθόδου. Τον ensemble of regression trees. Το ότι μέχρι εκεί φτάνει το alignment που μπορούν να κάνουν. Περιλαμβάνει και περιστροφή του σχήματος, αλλά μέχρι συν πλην 20 άντε 30 μοίρες το πολύ. Εντάξει. Κάποια άλλη ερώτηση τοπικά ή απομακρυσμένα? Δεν βλέπω κάτι άλλο. Ναι. Το ένα από αυτά, ναι. Και τα υπόλοιπα data sets σε αυτό μπορούμε επίσης να τα, τουλάχιστον και στο χώρο του εργαστηρίου και σε δημόσια repositories όπως το Kaggle για παράδειγμα, μπορούμε να τα έχουμε διαθέσιμα και αυτά. Με το Sleepnet. Ναι. Είχαν μεγάλη απήχηση πράγματι, ειδικά για τα βίντεο που ξεκίνησε ουσιαστικά το Shape Alignment, που ήταν η παρακολούθηση οδηγού, όχι ψαριών. Τα σχετικά βίντεο και dataset είναι πάρα πολύ χρήσιμα σε πάρα πολλούς ερευνητές σε όλο τον κόσμο. Ναι. Πολύ τύπους δουλειά. Το να φτιάξει το dataset είναι βαρετό. Αναγκαστικά. Βέβαια. Λοιπόν, φόρμα αξιολόγηση.